Παύλο, έχω καλά νέα. Βρέθηκε καρδιά. Μας έφεραν κάποιον που μόλις υπέκυψε. Η γυναίκα του σου χαρίζει την καρδιά του. Αγαπητή κυρία, δεν ξέρω αν το γράμμα μου θα σας δώσει θλίψη ή ανακούφιση. Αλλά θέλω από καιρό να σας μιλήσω για αυτά που νιώθω. Πριν ένα χρόνο η ζωή μου πήγε να σβήσει και σώθηκα χάρη στην προσφορά σας. Τώρα στο στήθος μου χτυπάει μια καρδιά που καταλαβαίνω ότι για σας ήταν